Mira, why you chop him like that? Η σημερινή μέρα μιλάει το ρευστό. Κανονίζω τα πάντα, θέλω να πληρωθώ. Εξαφανίζω κιλά, είναι το μαγικό. Τα κάνω από μικρός, πες μου πώς να χωθώ. Σκάμε σαν τη Χιροσίμα, τηλέφωνο δεν έχει σήμα. Όλη μέρα μες στο Σίγνα, δεν πέφτουμε στην παγίδα. Και 10 πιστόλια έχω στην άκρη όλα στο. Κόκκινη κουκκίδα πάνω σου δουλεύει το ρεντό. Άμα γίνει μαλακία φωδιάζω όλο το μπλοκ. Κατεβάζω τα φινάκια μου αρέσουνε τα σορτ. Στη γειτονιά με σορτ ρίχνουμε τσικότ. Είμαι παγωμένος μα ταυτόχρονα ζεστός. Ξεκίνησα παρήγας αλλά πλέον είμαι boss. Ξέρω όλα τα στενά μες στην Αθήνα ξεναγός. Mayday, Mayday, μπορεί να μοιάσετε με μας μάλλον όχι. Mayday, Mayday, μπορεί να μοιάσετε με μας μάλλον όχι. Τη σημερινή μέρα μιλάει το ρευστό. Κανονίζω τα πάντα, θέλω να πληρωθώ. Εξαφανίζω κιλά, είναι το μαγικό. Τα κάνω από μικρός, πες μου πώς να χωθώ. Ομάδα μαφία like τεφλοντών. Σπόρο σε την Αλβανό, τώρα τραγουδώ. Πάμε τρένο, μένεις πίσω, κάνε το stop. Είμαι βίλα μες στο game, είμαι ο Megatron. Τεθωρακισμένα UFO σας εξαφανίσουν. Στη γωνία θα σου ρίξουν και μετά θα φύγουν. Πάνε και χαιρέτα μία ακόμα τους γονείς σου. Μπλίκι κάνει, άντε και γαμίσου. Το με μες στα μεσίτικα, μπαίνω μες στα κινητά. Το ζούμε αλήτικα, μίλαμε όλοι βρωμικά. Ποτέ δεν ανοίχτηκα, ποτέ μου δεν μίλησα. Το βλάκα σου